JBK Engineering για μία ακόμη φορά καινοτόμησε και δημιούργησε ένα μοναδικό προϊόν, το Dream Project. Dream Project είναι τα αυτοκίνητα τα οποία τα φτιάχνουμε custom, δηλαδή ό,τι αξεσουάρ και αναβάθμιση έχουν πάνω είναι χειροποίητοι και συνήθως συνοδεύονται από θηριώδεις κινητήρες και αποτελούν ένα καινοτόμο προϊόν το οποίο δεν υπάρχει στην αγορά και ξεχωρίζει με την πρώτη ματιά ακόμα και από άτομα τα οποία δεν ασχολούνται με Land Rover. Αυτή τη στιγμή έχουμε μπροστά μας το κορυφαίο αυτοκίνητο που έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα. Είναι ένα Defender 90 χρονολογίας του 6, το οποίο το κατασκευάσαμε από την αρχή φτιάχνοντας κάτι μοναδικό. Η όλη ιδέα ξεκίνησε από το φούσκωμα των δύο πλαϊνών φτερών και του μπρος και του πίσω, τα οποία φαρδίνανε κατά 5 πόντους σε σχέση με το εργοστασιακό. Αυτό έγινε από μηχανολογικής άποψης για να βγαίνει ο ζεστός αέρας από τον κινητήρα. Πίσω η χρησιμότητα είναι κυρίως σχεδιαστική και λιγότερο μηχανολογική, καθώς ένα μέρος του αέρα τροφοδοτείται στα πίσω φρένα για να έχουμε καλύτερη ψήξη στο πίσω φρένο και το υπόλοιπο φεύγει αντίστοιχα από την πίσω τρύπα του φτερού. Το επόμενο μεγάλο ερώτημα το οποίο είχαμε ήταν το τι τροχή θα χρησιμοποιηθούν στο αυτοκίνητο. Εμείς καταλήξαμε στο να επιλέξουμε 20 Zanda, καθώς ήταν απαραίτητη προϋπόθεση ώστε να χωρέσουν τα θηριώδη φρένα τα οποία έχουμε τοποθετήσει στο αυτοκίνητο και το λάστιχο το οποίο επιλέξαμε είναι 35,6 ίντσες σε ύψος και ταυτόχρονα για να ταιριάξουν όλα αυτά σωστά στο αυτοκίνητο τροποποιήσαμε εντελώς τον εργοστασιακό στόλο το οποίο είχαμε. Όσον αφορά το ιστορικό του αυτοκινήτου, έπρεπε να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό, μοναδικό. Η πιο σίγουρη επιλογή η οποία μπορούσαμε να κάνουμε και ακολουθήσαμε ήταν να προσαρμόσουμε ένα εσωτερικό όσον αφορά το ταμπλό από Range Rover Sport. Η τοποθέτηση του ταμπλό από ένα Range Rover Sport σε ένα Defender είναι κάτι υπερβολικά δύσκολο, το οποίο πολλοί το θεωρούσαν ακατόρθωτο. Τελικά εμείς καταφέραμε και το ταιριάξαμε απόλυτα πάνω στο αυτοκίνητο, προσαρμόζοντας το στις διαστάσεις που πρέπει και στη φιλοσοφία του αυτοκινήτου. Καταφέραμε το ταμπλό του Range Rover Sport, το οποίο είναι υπερβολικά βαθύ, ξεπερνάει το μισό μέτρο. Εμείς καταφέραμε να το συρρυκνώσουμε, να κρατήσουμε το πάνω κομμάτι στους 15 πόντους που ήταν απαιτούμενο και να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε μέσα στο χώρο του Defender. Κρατήσαμε μια συνέχεια στο πάνω κομμάτι του ταμπλό και παρακάμψαμε το καρούμπαλο το οποίο έχουν συνήθως αυτά τα αυτοκίνητα, καθώς θέλαμε να δείξουμε λίγο πιο λιτό στυλ και πιο απόλυτο. Στη συνέχεια, στον χώρο των οργάνων χρησιμοποιούσαμε όργανα stack πλήρως προγραμματιζόμενα, τα οποία ταιριάζουν στο στυλ του αυτοκινήτου. Κρατήσαμε τους 4 αεραγωγούς στην εργοστασιακή θέση όπως υπάρχουν σε ένα Range Rover Sport, ενώ παράλληλα στο κέντρο χρησιμοποιήσαμε ένα αναλογικό ρολόι, δίνοντας έναν τόνο κλασικό σε ένα πολύ μοντέρνο και σύγχρονο αυτοκίνητο. Το Range Rover Sport είναι CAN bus, που σημαίνει ότι όλα τα διακόπτες, χειριστήρια, τα πάντα ελέγχονται ψηφιακά. Το project να προσπαθήσω να τα φτιάξω όλα αυτά, να γυρίσω την τεχνολογία του παλιού αυτοκινήτου σε καινούργιο, ήταν αρκετά επίπονο. Έχουν χρησιμοποιηθεί μόνο για το κομμάτι του ταμπλό γύρω στα 150 μέτρα καλώδιο. Πολύ μεγάλο πρόβλημα είχαμε στην κεντρική κονσόλα. Εδώ πέρα αναγκαστήκαμε και δημιουργήσαμε ουσιαστικά όλα αυτά τα κομμάτια καινούρια, τα προσαρμόσαμε στις διαστάσεις τις οποίες θέλαμε, κατασκευάσαμε ένα πάνελ για τα χειριστήρια του calorifer και του air condition, το οποίο να δέσει στο στυλ του αυτοκινήτου και βγάλαμε ένα αποτέλεσμα μοναδικό. Αν δούμε λιγάκι εδώ πέρα, έχουμε την επιλογή των ταχυτήτων, ο οποίος είναι όπως είναι ακριβώς το Range Rover Sport. Χρησιμοποιείται κανονικά όπως το Range Rover Sport, διαλέγουμε ταχύτητες, έχουμε Sport Mode αριστερά και σιγουέρες από το κυβότιο πάνω κάτω. Στον χώρο πίσω από το χειρόφρενο τοποθετήσαμε τους διακόπτες των παραθύρων alarm, θερμαινόμενο τζάμι μπρος πίσω, το κεντρικό του air condition και ένα Sport Mode για το σασμάν. Πίσω κρατήσαμε το εργοστασιακό ντουλάπι από ένα Range Rover Sport, το οποίο έχει δέσει απόλυτα. Calorifer δουλεύει κανονικά, είναι κλίμα με air condition. Τα χειριστήρια του αυτοκινήτου όλα χρησιμοποιούνται. Έχουμε φώτα,
Ότο να ανάβουν μόνο τους το βράδυ, όλο το καντράν, χειριστήρια του κινητήρα, φαίνονται, αλλάζουν όλα τα settings κανονικά με χειριστήριο από το κουμπί εδώ όπως το Sport, flash, ότα, καθαριστήρες και τέλος το πιο ενδιαφέρον είναι τα paddles αυτά εδώ, τα οποία αλλάζουν ταχύτητες στο Surfman. Όσον αφορά την κολόνα τιμονιού, τροποποιήσαμε την υπάρχουσα κολόνα, η οποία είχε υπερβολικά πολλές δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά ταιριάξε απόλυτα, με διάφορες μετατροπές, κόνους και πολλές ιδιαιτερότητες για να τοποθετηθούν τα χειριστήρια των καθαριστήρων, των flash, κόρνες, τα πάντα. Από την πλευρά του συνοδηγού κρατήσαμε λαμπάκια όπως έχει ένα Range Rover Sport, ένα πάνω και ένα κάτω, καθώς κανένας ιδιοκτήτης Defender δεν μπορεί να φανταστεί στο μυαλό του ότι ο συνοδηγός μπορεί να έχει δύο ξεχωριστά ντουλάπια και να αποθηκεύει πράγματα. Όσον αφορά την ροχή του hardtop, τοποθετήσαμε δύο σταθερές γυάλινες επιφάνειες, όπου χρησιμοποιήσαμε φημέ τζάμι σκούρο, έτσι ώστε το φως του ήλιου να μπαίνει ευχάριστα μέσα στο χώρο του αυτοκινήτου, χωρίς παράλληλα να ενοχλεί τους επιβαίνοντες. Ένα άλλο ιδιαίτερο κομμάτι στο αυτοκίνητο είναι τα πλαϊνά σκαλιά τα οποία έχουμε φτιάξει, τα οποία είναι αναδιπλούμενα, ανοιγοκλίνουν αυτόματα. Στον πίσω χώρο του αυτοκινήτου κατασκευάσαμε ένα ξύλινο δάπεδο τύπου deck, το οποίο το βάψαμε γκρι και συνήθως τη μαύρη γραμμή την οποία βλέπουμε την κατασκευάσαμε σε λευκή, έτσι ώστε να δένουμε το όλο σύνολο του αυτοκινήτου. Μια τελευταία ιδιαιτερότητα για τον πίσω χώρο είναι ότι έχουμε εξαερισμό για τους πίσω, όπου ρυθμίζουμε από εδώ πέρα την ένταση την οποία θέλουμε, και στο κάτω μέρος έχουμε ένα χώρο όπου μπορούν να τοποθετούν τους καφέδες τους ή ό,τι πίνουν. Εδώ πέρα βλέπουμε το πίσω μέρος του αυτοκινήτου, το οποίο όσον αφορά την εξωτερική εμφάνισή του είναι το πρώτο τελευταίο κομμάτι το οποίο υλοποιήσαμε. Θέλαμε να κατασκευάσουμε πάνελ πίσω για τα φώτα, τα οποία ακολουθώντας τη φιλοσοφία των πλαϊνών μερών του αυτοκινήτου, και αυτά δημιουργήθηκαν δύο κατασκευές, μία δεξιά, μία αριστερά, οι οποίες προεξέχουν κατά 4 πόντους από το εργοστασιακό αυτοκίνητο και πάνω φιλοξενούν τα φωτιστικά σώματα τα οποία αφορούν τα φώτα, τα flash, πορεία stop, και κάτω έχουν τοποθετηθεί φώτα όπισθεν και ομίχλης. Μια άλλη πρόκληση είναι το τι προφυλακτήρα θα χρησιμοποιήσουμε πίσω, όπου κατασκευάσαμε ένα προφυλακτήρα που ακολουθεί τη γραμμή που έχουμε από το πλάι και δημιουργεί μια συνέχεια με τα πίσω φτερά. Κλείνει στη μέση και φιλοξενεί στις δύο άκριες, δύο εξατμίσεις από τη μία μεριά και δύο εξατμίσεις από την άλλη. Το μπροστινό κομμάτι δουλεύτηκε και σχεδιαστικά σε χαρτί αρκετές φορές και καταλήξαμε σε ένα στυλ αρκετά μοντέρνο, διαφορετικό, χωρίς όμως να ξεφεύγει τελείως. Κρατήσαμε σαν βάση το στρογγυλό φανάρι το οποίο υπάρχει και στο εργοστασιακό αυτοκίνητο. Κρατήσαμε το flash σε μια σωστή θέση. Από εκεί και πέρα μεταφέραμε το κάτω δεξιά λαμπάκι το οποίο έχει σε έναν προβολέα driving lamp για να βλέπει μακριά το αυτοκίνητο. Αντίστοιχα τοποθετήσαμε πάνω στον προφυλακτήρα προβολής ομίχλης για να έχουμε φωτισμό χαμηλά και κοντά σε περιπτώσεις ομίχλης. Επίσης η κεντρική μάσκα, η οποία αλλάχθηκε τελείως, διαπλατήθηκε κατά 8 πόντους, δίνοντας μας μια πολύ ωραία συνέχεια και έναν ωραίο σχεδιαστικά αποτέλεσμα όσον αφορά την μπροστινή όψη του αυτοκινήτου. Τέλος, ο προφυλακτήρας ακολούθησε τη γραμμή του driving lamp, δημιούργησε μια πολύ ωραία ισοχή για να μπει η πινακίδα, ενώ στη γωνία ακολουθήσαμε μια καμπύλη και ήρθαμε και δέσαμε με το πλαϊνό φρύδι και δημιουργήσαμε μια μικρή εισαγωγή αέρα, ενώ ταυτόχρονα δίπλα στον προβολέα ομίχλης δημιουργήσαμε μια εισαγωγή αέρα η οποία οδηγεί εξτρά αέρα στα μπροστινά φρένα για να πετύχουμε την καλύτερη δυνατή ψήξη τους.
Σχεδιαστικά κάτω τον προφυλακτήρα δεν θέλαμε να τον κρατήσουμε ίσιο όπως είναι ο εργοστασιακός. Κατέβηκε λίγο κάτω δημιουργώντας ένα μικρό φρυδάκι, έτσι ώστε να δώσουμε ένα λίγο πιο ασφάλτινο χαρακτήρα στο αυτοκίνητο, ενώ ταυτόχρονα κρατήσαμε εδώ πέρα το ΔΕ και βάλαμε μια προστατευτική ποδιά με τρύπες για εισαγωγή αέρα, έξτρα εισαγωγή αέρα για τα ψυγεία, προσδίδοντας του έτσι τον off-road χαρακτήρα, κρατώντας την κεντρική ποδιά όπως έχουν πολλά Defender. Από ό,τι βλέπετε, ο χώρος του μηχανοστασίου είναι αρκετά μικρός. Έχει χωρέσει όλος ο κινητήρας με ορισμένα κομμάτια του TT5 γνήσια, ορισμένα κομμάτια του Range Rover. Σε αυτό εδώ το σημείο έχουν χωρέσει 7 ψυγεία νερού και λαδιού, τα οποία είναι όλα τοποθετημένα. Η τοποθέτηση φαίνεται εργοστασιακή. Οι εξατμίσεις που έχουν χρησιμοποιηθεί στο αυτοκίνητο είναι τα αυταπόδια του Range Rover Sport μαζί με τους καταλύτες και τους προκαταλύτες, όλους τους sensors λάμπα που έχει, και από εκεί και πίσω έχει φτιαχτεί μια εξάτμιση ανοξίδωτη, ελεύθερη, η οποία έχει 2 κλαπέτα και παρακάμπτει τους τελικούς σιγαστήρες. Αυτό σημαίνει ότι όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τον κινητήρα στο Sport Mode, μπορούμε να παρακάμψουμε τα πίσω καζανάκια, εκτός του ήχου, ο οποίος είναι εκπληκτικός. Αν ακούσουμε τον κινητήρα στο Normal Mode, οι εξατμίσεις ακούγονται πολιτισμένα. Αν γυρίσουμε στο Sport Mode, το οποίο παρακάπτουμε τους τελικούς σιγαστήρες, γίνεται πιο ελεύθερη η εξάτμιση και έχουμε μεγαλύτερη υποδύναμη. Η διαφορά είναι αισθητή. Το team της JVK Engineering ολοκλήρωσε το τελευταίο Dream Project, το οποίο πιστεύουμε ότι ξεπέρασε την προσδοκία οποιοδήποτε έπαιρνε μέρος σε αυτό το project, καθώς το αποτέλεσμα είναι μοναδικό και η οδηγική αίσθηση είναι απόλυτη και αξεπέραστη. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πάμε να δοκιμάσουμε να δει τι θα γίνει.